Καλησπέρα περήφανοι παφίτες. Είμαστε εδώ σε ένα ακόμη podcast, το φίλο της Πάφος FC. Μαζί μας σήμερα είναι ο φίλος Δημήτρης και έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε τον κύριο Λάκη Κατσονούρη. Καλησπέρα και στους δύο. Είμαστε ένα βήμα πριν την κατάκτηση του τίτλου. Πρέπει να το αφήνει. Πριν την κατάκτηση των τίτλων, για να διορθώσω. Ή που το Δαφνί μου, όπως λέει ο Δημήτρης. Θα συζητήσουμε για την επικαιρότητα της ομάδας μας, τα παιχνίδια που έρχονται, τα παιχνίδια που προηγήθηκαν και να δώσουμε και εμείς το στίγμα μας έτσι τις μέρες τις κρίσιμες που περνούμε σε ό,τι αφορά την ομάδα μας. Να καθίσω από τον κύριο Λάκη, χρόνια ακολούθος της ομάδας. Πάντα τζαμέ και στα δύσκολα και στα εύκολα. Κύριε Λάκη, τιμώ το που ήρθες. Θέλω να ξεκινήσουμε με ένα γενικό σχόλιο για την ομάδα μας και να ανοίξει η κουβέντα, να πούμε ό,τι θέλουμε γενικά. Καλησπέρα. Οι στιγμές που ζούμε είναι πρωτόγνωρες για την Πάφο μας. Ζήσαμε πέρσι τον τελικό, πήραμε το κύπελλο, αλλά φέτος είναι κάτι πολύ διαφορετικό. Ζήσαμε μεγάλες στιγμές στην Ευρώπη. Στο πρωτάθλημα μέχρι τώρα έχουμε να αποδείξει ότι είμαστε η καλύτερη ομάδα, σταθερή. Διαψεύσαμε κασάνδρες που έλεγαν ότι η ομάδα θα κάνει κοιλιάν λόγω των πολλών παιχνιδιών και είμαστε και με τον εμπόδι στους 4 του κυπέλλου. Στον τελικό του κυπέλλου. Στον τελικό του κυπέλλου. Να πεις κάτι έτσι γενικότερο. Ένα πιο συμπάσα μολάκι για τις κασάνδρες, γιατί από την πρώτη αγωνιστική που ακούαμε που διάφορους από το Παγκύπριο σε Παγκύπρια εμβέλεια site, αλλού ότι μπορεί να μην τερματίσει ούτε εξάδα η Πάφος. Έδειξε ότι όχι μόνο τερματίσει την εξάδα, έκανε μια απίστευτη πορεία στην Ευρώπη ιστορική. Μόλις η τρίτη ομάδα Κυπριακή νομίζω περνά σε επόμενη φάση ευρωπαϊκής διοργάνωσης και στις 16 της ευρωπαϊκής διοργάνωσης. Και έδειξε ότι πολλά λίγα είναι τα παιχνίδια που δεν έπαιξε μαπά και είναι φυσιολογικό, ούτε μηχανές είναι ούτε ρομπότ. Οι παίχτες λάθη κάνουν και ο προπονητής, άξιζε και να πάρει τσάιτητος, μαπά που παίζουμε. Και έδειξε ότι οι ομάδες χτίζονται όχι σε ένα χρόνο. Σε 2 με 3 χρόνια πιστεύω έχει έναν κορμό που βασίστηκες πάνω του και έχτισες πάνω του για να είσαι το αποτέλεσμα τώρα. Σίγουρα, και έχτισε και πας στην... Βασικά ο προπονητής έχτισε πας στον κορμό. Εντάξει, διότι αν άλλαζε ο προπονητής το καλοκαίρι, ήταν να μιλούμε εντελώς διαφορετικά τώρα, που άλλη βάση. Και πέρσι το ίδιο. Ναι. Ευτυχώς οι Ρώσοι πήραν τη σωστή απόφαση, να το πούμε τότε, τούτο, γιατί πολλοί και που μας γενικά είχαμε τον Καρσέδος τελειωμένος σε πολλές φάσεις. Και ο ίδιος το αυτό το πιστεύω. Ναι, όμως ο Σερκέο Λομάκης συγκεκριμένα επέμενε πάνω στο... Επέμενε μόνος του από ό,τι πας στον Ισπανό και δικαιώθηκε με τον καλύτερο δυνατόν τρόπο έτσι να ευθυμίσουμε λίγο, να αλλάξουμε λίγο το μούτι, γιατί είμαστε όπως τη Μεγάλη Παρασκευή. Είμαστε όπως τη Μεγάλη Παρασκευή, προερχόμαστε από μια τεράστια νίκη, ένα βήμα πρόκρισης σε ένα δεύτερο τελικό. Και λέω βήμα διότι τίποτε δεν τελειώσε για μένα. Πάντα όσον υπάρχει επαναληπτικός, πάνω τα 10-0, είναι επαναληπτικός. Έχεις λίγο παραπάνω προβάδισμα και από τη στιγμή που μέτρα το εκτός έδρας γκολ. Ενώ όμως προλάβαινες 2-0 ας πούμε. Σίγουρα, εντάξει. Η νίκη με τον Απόλλωνα ήταν πολλά σημαντική, ειδικότερα μετά την παριάν ήταν από την Ομονία. Διότι για μέ πολλοί που μας ίσως να απογοητευτήκαν και λίγο κυρίως για την εικόνα της ομάδας, όχι για την ήττα. Αλλή μόνο να πάμε να ήρθει οι 60 αγώνες, διότι αν δεν κάνω λάθος κυράκι, παίξαν 60 μάτς ως τώρα, σχεδόν ή αν δεν τα περάσαμε κιόλις. Πράγμα πρωτόγνωρο για τα κυπριακά δεδομένα και πόσο μάλλον για την ομάδα μας που δεν εξάπαιξε ποτέ στην Ευρώπη. Όπως το είπες και μάλιστα, εγώ θέλω να τονίσω για το πολλές φορές δίνουμε συγχαρητήρια στον προπονητή, τον προπονητικό team,
στους ποδοσφαιριστές. Παραλείπουμε να δώσουμε όμως και που πιστεύω χρειάζονται τα συγχαρητήρια στο βοηθητικό team, δηλαδή γυμναστές, μασέρ, φυσιοθεραπευτές, ιατρικό team. Αναλυτές. Πάνω στο θέμα της φυσικής κατάστασης. Δηλαδή δεν βγάλαμε πολλά λίγους μικρούς τραυματισμούς. Αν σκεφτείς ότι ξεκινήσαμε από τον Ιούλη, αρχές του Ιούλη. Ιούλη εξηγήσαν τις επίσημες Ναι, υποχρεώσεις. τις επίσημες υποχρεώσεις. Ξεκινάνε στον Ιούνιο. 15-20 μέρες έκαναν διακοπές οι παίχτες. Ναι, γιατί συνέχεια μάτς δικαιούνται. Ναι, καμιά φορά και εμείς μπορεί να το σχολιάζουμε τα αρνητικά αποτελέσματα, αλλά είναι άνθρωποι. Δικαιούνται, το λάθος είναι μέσα πρέπει να δούμε στο σύνολο την πορεία, που η πορεία μας είναι αξιοθαύμαστη. Και καμιά φορά που κάνουμε την κριτική, πολλές φορές κάποιοι μπορεί να σχολιάζουν ρε μα δεν το κάνετε. Εντάξει, που τη φύση μας και η κριτική που κάνουμε νομίζω είναι καλόπιστη. Είναι καλόπιστη. Κριτική πρέπει να γίνεται, οπωσδήποτε να γίνεται, γιατί εντάξει, και κανένας μας δεν είναι τελείως. Και πρέπει να δεις μια, κατά την άποψη, να σου πω το πράγμα είναι υγιές. Όταν γίνεται κριτική και είναι καλόπιστη, τώρα αυτή να μου κάνει κριτική ένας οπαδός άλλης ομάδας, θα τη δεχτώ. Εντάξει, διότι για μέ... Θα τη δεχτώ ρε φίλε, σαν Γιώργος, ενώ και να το πάω το άνθρωπο να με την κάτω. Ναι, είναι κάποιο μεγάλο σκόπο. Εντάξει, ο καθένας βέβαια, εντάξει, είναι όλοι οι ίδιοι άνθρωποι. Εμείς είμαστε δάμε και είναι ένα βήμα, το podcast μας, να λέγονται κάποια πράγματα, τα οποία θα λεχθούν σε άλλες εκπομπές ή υπό διαφορετικές καταστάσεις, περιστάσεις, sorry. Για επειδή ξεκινήσαμε με τον Απόλλωνα, νομίζω θα δώσουμε λίγο βασίνα, επειδή είναι πρόσφατο, να πούμε ότι να κάνουμε ένα σχόλιο γενικό και μετά θα σας δω πεμπάσα, να θέλετε ό,τι θέλετε να πείτε. Ήταν ένα παιχνίδι το οποίο εκκρίθηκε καθαρά, κατά την άποψη μου, στην ποιότητα των ποδοσφαιριστών μας. Έχουμε παίκτες με ποιότητα που ανά πάσα στιγμή μπορούν να κάνουν τη ζημιά στον αντίπαλο, είτε είναι αμυντική, είτε επιθετική, είτε κεντρώη. Φυσικά, εντάξει, και ο αντίπαλος ήρθε στην Πάφο έχοντας, ας πούμε, προετοιμάζεται τον πουτσερό για το συγκεκριμένο παιχνίδι. Μπορεί να έχει παιχνίδια προετοιμάζεται. Ναι, δηλαδή είδαμε και εκείνους ότι δεν ήρθαν ούτε να χάσουν, ούτε ήρθαν να παλέψουν. Και θεωρώ ότι το τελικό αποτέλεσμα, το 4-2, δίνει μας ξεκάθαρο προβάδισμα. Φυσικά όχι την πρόκριση, γιατί όσον υπάρχει επαναληπτικό και ειδικά στην Πλεμεσό που όλοι ξέρουμε ότι είναι αγκαμίνι, εντάξει, άλλα με πελαρές, να είναι έδρα και καλά να κάνουν οι Απολλωνίστες να κάνουν καμίνι το γήπεδο τους, δεν έχουν κανένα πρόβλημα. Απλά εντάξει, τύπου σχόλια όμως τύπου θα φύγετε και θα κάνετε, απορρίπτουμε τα, δεν τα δεχόμαστε. Εντάξει, τούτα κάθε φορά που τα και να δημιουργείται και έναν κλίμα. Να το πω, κλίμα που... Σημαντικό το ποιοι δημιουργούν το κλίμα. Για μένα ξεκάθαρα το κλίμα δημιουργεί τώρα ο προπονητής του Απόλλωνα. Δηλαδή για μένα είναι προκλητικές οι δηλώσεις του. Πάντα έτσι ήταν και να μάθουμε τώρα. Αν θυμάστε πριν 3 χρόνια που πήγαμε στους 4 με την Ομόνια. Παίζαμε το τούτο. Ήταν ο προπονητής, παίξαμε το πρώτο μας στην Πάφο, ήρθαμε 9-1 και ξεκίνησε πάλι με τις ίδιες προκλητικές δηλώσεις ότι στην Λευκοσία θα πρέπει οι φιλάθλοι της Ομόνιας να τους φανατίσει, να τους κάνει. Εντάξει, αποκλείσαμε μας τότε. Αλλά διαφορετικά πράγματα τώρα. Εντάξει, φυσικά εντάξει, δεν παίζουμε μόνοι μας. Μπορεί να πάει στραβά το παιχνίδι να μας αποκλείσουν. Αλλά όλα μες στα πλαίσια του ευαγωνίζεσαι, της αθλητοπρέπειας και να φανατίζουμε τον κόσμο. Διότι μη κακομπάνε οικογένειες και έτσι προτρέχω λίγο τώρα. Πάνε οικογένειες και μωρά και οτιδήποτε και το άλλο και φανατίζει τον κόσμο ή με τις δηλώσεις του και λέει ότι εγκλωβεί και ξέρω εγώ ή ενδέχεται ερωτήσεις που δημοσιογράφους. Έλα ρε, μα ποιος εμπούσε και ενδέχεται ερωτήσεις που δημοσιογράφους. Μα ποιος είσαι στο τέλος. Ένας γυρολόγος της Κύπρου που πάει από μια ομάδα στην άλλη και πουλάς από παδιλίκι. Εντάξει, είσαι με τον Απόλλωνα, ακούς το σου καπέλο, ένα σου δικαίωμα σου, αλλά εντάξει ρε παιδιά, Όταν μου πουλάει ηθική συγκεκριμένα. Παιδιά, δεν ξέρω αν προσέξει, μπορεί να κάνω λάθος εγώ.
Νομίζω με το σφύριγμα της λήξης έτρεξε μέσα στα ποτηρία, δεν ήταν και το χέρι του στο Ποτέ το καρτσέ. κάνουμε. Ούτε στο πρωταθλητή νομίζω το κάνουμε. Ναι, δηλαδή είναι πολλά... Που να δέρνει, ναι. που να δέρνει όλα Ναι. μια χαρά, που να χάνει γίνεται. Μα είναι έτσι ρε παιδιά, εντάξει. Είναι πολλά προκλητικός. Αντί να, sorry, και κοφτεί με τον Απόλλωνα, εντάξει, και ζητώ προκαταβολικά, συγγνώμη που σου πάω στο Απόλλωνα που μπαίνω μες του Απόλλωνα, αλλά αντί να δει την ομάδα του που ήταν ό,τι φάση έκαμε η Πάφος γκολ, κόφτει τον ότι, εντάξει, το πέναρτι ρε φίλε δικαιώμα του να δει τα πιστεύει πέναρτι. ότι το Εντάξει, πέναρτι. αλλά όχι και να αφήνει εχμές ότι ήταν κολοπή και έτσι και Όχι, άλλο. το θέμα, ας Δεν πούμε, είναι πον τούτα ρε, το θέμα εντάξει, είναι ότι προσπάθησε να το ρίξει κάπου να το αλλού. ρίξει αλλού την Ναι. ήττα του και όχι μόνο πας στην Πάφο, κακά ψέματα, έριξε να πας στην Κόπο ότι προσπαθεί το σύστημα να μην πάει ο Απόλλωνας στην Ευρώπη. Ναι, ναι, Τούτον είπε. ναι, ναι. Χωρίς υπεκφύγες που το πήραν και είπε το καθαρά. Ναι, ναι. Και ευκαινούν οι ομάδες που διεκδικούν Ευρώπη και λαλούσι πώς θέλω στα παθέ να πει έτσι πράγμα από τη στιγμή που και εγώ αδικήθηκα σήμερα. Μα σημείωσα ότι για τις ομάδες που λαλεί, στην ουσία είναι η ΑΕΚ και η Ομόνια. Είναι η έξω βασικά είναι η Ομόνια. Και η ΑΕΚ, εντάξει. Έκαμε προπονητής και στις δυο ομάδες. Πού είναι το Καλά, σεβασμό, πού είναι το καθόλου, σεβασμό καθόλου, δείχνει δεν προς σε την μένει. ομάδα. Δηλαδή είναι... Σήμερα είμαι στον Απόλλωνα, ξετοιμάζω τους άλλους. Αύριο είμαι στον Απόλλωνα, δεν τους θέλω όλους, δεν τους θέλω με Απόλλωνα, δεν το διηγώ. Άρα γύρισαν τους ούλτους. Εντάξει, οπότε εντάξει, για να το κλείσω με παρεθέση, και είπα ένα συγγνώμη προκαταβολικά. Όχι, είναι και θέμα. Ένας υγιής φίλαθλος του Απόλλωνα να διαφορήσει μαζί σου. Ότι Εγώ, ρε φίλε, εγώ εθιώβασα και σχόλια που κάτω από το site που είναι και του Απόλλωνα και Παγκύπριας Εμβέλειας πάλι ότι ο παδούς του Απόλλωνα ότι έμμασε φτεκά πέναρτι που είναι εδώ και που δικαιώμαται, πρέπει να δω και πρέπει να το δω και διαφωνώ. Αλλά γίνεται ας πούμε να κατεβώ με έτσι αμυντικό πλάνο. Το πρώτο μάτσο με την καλύτερη ομάδα του Παναθηναϊκού και φτιάχνει πάει με το πλάνο να παίξει πόσο να αντέξει, να πιέσει. Όσα βάλω, θα φάω. Μα έτσι Έτσι, πάει έτσι. έτσι. Μα παιδιά, εγώ να σας πω και κάτι. Ακόμα και να ισοφάριζε ο Τζέντιο, αν δεν είναι πένας και να Δεν ισοφάριζε. ξέρεις πώς θα είσαι. Ακριβώς. Μπορεί να τρώει άλλο 3-4. Ναι. Με τον τρόπο που έπαιζε. Μπορεί και όχι βέβαια. Μπορεί και ναι, αλλά έγινε τα προκαταβάλλει και λες, ναι, αν μας έδινε το πέναρτι και έπρεπε να το δω και τώρα μιλούμε για ένα διαιτητή που την ελίτ. Και παράξενο το ότι έφερα ελίτ σε βάση Πάφου. Δεν θα οξιάσουμε πότε. Εντάξει, έφερε το αγώ σχόλια εγώ πριν το μάτς που αθλητικογράφους, ναι, ότι μπράβο στο Μεσίνα που έφερε έτσι επίπεδο διαιτητή, δηλαδή δεν μου ήθελαμε να φέρουμε δηλαδή. Αφαίρουμε το Σολομού, αφαίρουμε τους δικούς μας τους κοινούς. Ίσως, Τα μένα τι θα πέναρτι. Όχι για την Απόλλωνα, γιατί τόσο όταν είδαμε το πολλές φορές ότι άμα ο Σολομού στο βαρ, ένα το γεραντίο της Πάφου πέναρτι, το πιο αστείο Η πέναρτι. κότσινη. Και Η κότσι. κότσινη. Ναι. Εντάξει, δυστυχώς για τούτους, ευτυχώς για μας έβαλα το Σολομού για ακόμα μια φορά σε μάτσες Πάφου, ενώ ξένος διαιτητής. Και να σας πω ακόμα κάτι που είδα σήμερα. Ακούω έψες μετά που έφερα από το μάτσο τον που φτιάχνει έκανε σχόλια τον Γεωργίου, τον πρώην διαιτητή. Τον Κυπριανίδη που έκαμε. Μα ναι, πότε που πέμπει, ο Τράτος που την άλλη, και εκείνος ήταν από τους καλούς διαιτητές μάλιστα ο Τράτος θεωρείται, ο οποίος είπα δεν ήταν. Αλλά έρχομαι εγώ τώρα να μας παραδώσουν μαθήματα διαιτησίας Κυπριανίδης και Γεωργίου, οι οποίοι εμείς που είμαστε λίγο πιο παλιοί, ξέρουμε την ιστορία τους, ήταν που έκαναν. Δηλαδή το Κυπριανίδη θυμάσαι στο μάτσο με τον Απόλλωνα. Βέβαια. Μα και ο Γεωργίου είναι καθαρά ομονιά της. Καθαρά ομονιά της. Εντάξει, δυστυχώς, εντάξει, εν τον που λαλούμε ότι και μες στην εβδομάδα μετά την ήττα με την Ομονία να κάνουμε μια παρέθεση για τα τάχα της αντικειμενικά site τα οποία θέλουν να προβάλλουν με αντικειμενικότητα τα γεγονότα ότι εντάξει, κάμα να νιώθουμε ότι είμαστε η χειρότερη ομάδα του πρωταθλήματος ή ότι πιάνει ο τρίτος και ο τέταρτος πρωτάθλημα και ο πρώτος δεν πιάνει πρωτάθλημα. Διότι έδερε μας η Ομόνια και έβλεπες όπως που να έπιασε το πρωτάθλημα η Ομόνια. Ξαφνικά και η Πάφος σόρυπη με τη έκφραση ήταν σκατά. Είναι έτσι ρε παιδιά. Όπως θέλετε βαφτίστε το, ο πρωταθλητής είναι πρωταθλητής και δεν ξέρω αυτό που πιάσουμε. Είμαστε πολλά κοντά, ούτε θέλω να προτρέχω. Είμαστε πάρα πολλά κοντά, αλλά να μην μας κάνουν και το άσπρο μαύρο. Δηλαδή, είναι σαν να κάνουμε μια νίκη Πάφος πάνω στην Ομόνια που ήταν πρώτη
Και ασχολείται όλος ο τύπος, Ας ο σου πω γιατί Κιάκητος μαζί ασχολείται. μας. Ασχολείται γιατί σταματήσαν τα βατζιλίκια που είχαν τον καιρό που μάλιστα στη Λευκοσίας, έκαναν τα ψέματα του, ρε. Σταματήσαν να τους, γιατί έχουν οικονομικά θέματα εκείνοι. Έτσι είναι τα πράγματα. Τούτο φαίνεται. Ακούαμε τον καιρό ότι υπάρχουν τα πράγματα, αλλά προφανώς η εικόνα που βγάλουν και ο λόγος που βγάλουν προς τα έξω το δείχνει. Εντάξει, να σου πω ρε φίλε, νουλά, να παρουσιάζεις με αντικειμενικότητα κάποια. Δεν υπάρχει αντικειμενικότητα. Ήρθαν είπα στην 100 φορές για το πέναρτι του Λοΐζου. Φίλε, ήταν πέναρτι, λέω σου ξεκάθαρα μπορεί να... Γιατί δεν Το δικό μας για το- γιατί δεν είπαν και κάτι για το πέναρτι του Σερούκλα που σταμάτησε πας στο σερήν του, το απλωμένο σερήν, τονίζω Ούτε το. καν το αναφέρω. Πας στο τέλος του ημιχρόνου πανεμιών νετσάμε, ήταν Ναι, άλλο ναι, παιχνίδι. μαζί με λόγο. Ήταν άλλο παιχνίδι Ναι. το δεύτερο ημιχρόνο. Κατάλαβε, ή τύπου πάτησε την Πάφων η Ομόνια, ξέρω, εντάξει, κάμα νίκη, καταλαβαίνω το, έχουν όλα τα δίκαια να πανηγυρίσουν. Αλλά ρε παιδιά, πρέπει να βλέπουμε και λίγο αντικειμενικά. Έκαμε νίκη, που τους 40 πόντους έπαιζε στους 37 η Ομόνια. Τι που η διαφορά που μας. Εντάξει, Ναι. τι νίκη να έκαμε, 6 κοσσοκάμε και εγώ έτσι νίκες, δεν θέλω έτσι νίκες. Έκαμε τις κάποτε και χαιρούμαστε. Και ναι, στο τέλος Εντάξει, του... είχε Και στο τέλος του χρόνου έμεινες με δυο χιλικάμερα γιατί δεν έπαιρνα ούτε Ευρώπη. πάει ούτε- στα έμπτωση. Ναι. Ναι. Και πανήγυριζα πως ήταν πέμπτος. επανηγύριζα, επειδή έκοψα Πόντους του Απόλλωνα που πιάνε το πράθυμα. μπράβο, ή μπράβο, εκείνο, Ναι. που έκοψα το Champions στην Ταβόε. Ναι, ναι. Εντάξει, επανηγύριζα, για ποιο λόγο επανηγύριζα τότε, γιατί μέσα στην εβδομάδα ακούνταν πολλά, ότι να δω και ο παιχνίδι για να βγει η Champions στην Ταβόε και ξέρω ιστορίες, Απόλλωνα. και έδειξες ότι νιώθεις πω έτσι. Μα απευθεία θυμάστε για ποιο λόγο δεν έγινε η κλήρωση του κυπέλλου τώρα. πιο νωρίς. Προφανώς. Δηλαδή Φανερά πέραν τα προς πράγματα. τα έξω να κάνουν συμφωνίες και να κάνουν για το πρωτάθλημα. Πρέπει να καταλάβουν όλος ο κόσμος ότι η Πάφος με ζουν τα παιχνίδια ανεβαίνει. Βεβαίως. Δυστυχώς ή ευτυχώς. Και Κάψε. τώρα δυστυχώς ρε φίλε, ότι προσπαθούν να περάσουν ειδικά μετά το χτεσινό, που το πέναρτι για μένα, εγώ λέω την προσωπική μου άποψη δεν ήταν πέναρτι, που ειδικά που ο διαιτητή είναι elite, έτσι, Και βεβαίως. αν δείτε έτσι στο Champions League είστε Δεν Europa δίνονται League, έτσι πέρα. έτσι Ούτε πέναρτι στην Αγγλία δεν δίνονται. δίνονται με πού ποτέ. Εντάξει, ο Απολλωνίστας δικαιούται να φωνάζει. Δικαιούται και εγώ ήταν να φωνάξω. Εντάξει, δικαιούται να φωνάζει, μπορεί να κάνει, αλλά εγώ σαν Γιώργος λέω ότι δεν ήταν πέναρτι, και ήταν το σήμερα πάλι. Εντάξει. Φυσικά μπορεί να το δοκεί. Και αν το δει ναι, δεν θα μεγαστεί δεν θα ποτέ. αναγκαστεί ποτέ. Αλλά προσπαθούν να περάσουν ότι η Πάφος είναι ευνοημένη του συστήματος, ρε παιδί. Και αυτό είναι το... Δηλαδή, Αν είναι δυνατόν. ότι είμαστε πρωτοπόροι, πόσες αγωνιστικές, Δεκαροτσάκι. 30 αγωνιστικές και κερδίσαμε δύο πέναλτι. Δύο πέναλτι, πρωτοπόροι 30 αγωνιστικές. Ξέρεις ποια μου είναι η δικαιολογία τους. Αφού το εικόνες φάσεις πόξε με περιοχή. Τούτο λαλούς, ξέρεις το, ακούετε το τούτο. Φίλε, Δυστυχώς μα δεν δεν έχουμε να λέει 30 αγωνιστικές και κερδίσεις δύο πέναλτι, δεν γίνεται που πότε. Με τόσο επιθετική ομάδα. Ναι, και να κάνεις τόσες ευκαιρίες. Και δεν λέω ότι είχαμε και μας το δώσεν, μπορεί και να είχαμε. όμως. Μπορεί και να είχαμε, μπορεί να μην είχαμε. Αλλά όχι να μας λαλούν ότι Έχουμε έβρενα της διαιτησίας ή οτιδήποτε, ότι είναι το η παράγκα του... ναι, καθόμασταν την Πάφο να κάνει παράγκα. Ναι, εντάξει. έτσι. Με το VAR, με τις φάσεις που τις βλέπει όλος ο κόσμος που είναι τηλεόραση, με παλιά ένα μάτσο έδειχνε στην τηλεόραση. Και έκαναν τα δικά τους, μπορούσαν να κάνουν. Σήμερα είναι πολλά δύσκολο να γίνει το να ευνοεί. Λάθη, και να σας πω Μπορεί να κάτι, μπορεί να ευρωηθεί μια ομάδα κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού, όχι σε φάσεις πέναρτι και τούτα. Μπορεί να ευρωηθεί να Πας κοντά σε την ομάδα, κίτρινες. πας σε φάουλ, πας σε κίτρινες, τούτα γίνονται. ναι. Μα είναι και ανθρώπινα λάθη των διαιτητών καμιά φορά, αλλά η προκατάληψη, εγώ λέω, δεν ήταν ο χτεσινός ο διαιτητής, και ήταν ένας Κυπρέος. Σκεφτείτε που ήταν να γίνει. Με προκατάληψη. Βέβαια, Να βάλουν πόμπα. ναι, 100%. Άρα είναι που θέλει. Δηλαδή, τι έζηταν ο Σοφρόνης εχθές. Για να μην επικεντρωθώ εγώ στον ίδιο που έπρεπε να είναι ο άνθρωπος, σαν προπονητής, έπρεπε να έρχομαι να κάνω μια αντιπαράθεση τώρα, πριν λίγο συζητούσαμε για τον μπάσκετ, όταν ο Παναθηναϊκός στον μπάσκετ έχασε το δεύτερο μάτς, που ήταν φάουλ για μένα που είδα το τελευταίο, ο Αταμάν, όταν το ζήτησα, ότι τέλειωσε, δεν θέλω να το σχολιάσω. Δηλαδή, ούτε ήβρεν ελαφρυντικό. Έπρεπε να κερδίσω, να κερδίσω, τέλειωσε. Είδε το πας στην απόδοση. Φαίνεται η διαφορά επίπεδων προπονητής ο ένας άλλου αθλήματος βέβαια, αλλά φαίνεται το ήθος, φαίνεται ο τρόπος προσέγγισης. Ίσως να το κάνει έτσι ο Σοφρόνης σε στυλ mind game.
Γιατί κάνουν το οι προπονητές. Για να απορρώσει Καθόλου τον παράξενο. Για κόσμο. να μπορούσε ο κόσμος. του. Να απορρώσει τον κόσμο. Βέβαια, μπορεί να βγει και ο παίχτης του και να δεν μπορεί να το ας πούμε. Μπορεί να γυρίσει μπούμερα πας. Εγώ θεωρώ ότι ο Σοφρόνης, για να κλείσουν το κομμάτι της Σοφρόνη, γιατί και όσοι ασχοληθήκε μαζί μας και εμείς ασχολούμαστε, ήθελε να καλύψει τον κόλλον του. Ξεκάθαρα Αυτό πράγματα. ξεκάθαρα. Ήθελε να καλύψει και τα λάθη του, διότι η ομάδα του Απόλλωνα χτες για μένα παρουσιάστηκε πολλά ανώριμη μες στο γήπεδο. Ανώριμη μες στο γήπεδο, δηλαδή ενώ το πρώτο ημίχρονο έκαναν και λίγες καθυστερήσεις, έκαναν και λίγο τα τους, το δεύτερο ημίχρονο ήταν όσα βάλω όσα φάω. Εντάξει, που τζάμε που είναι υπήρχε κανένας λόγος και το 4-2 στην τελική Τυπικό. κολακεύει τους, διότι έμπαιρναν και 4-1 και 5-1 όπως ήταν η φάση. Μετά τα τρίτον και τέταρτον τέρμα, κάθε ευκαιρία της Πάφου μύριζε γκολ. Έβλεπες μια ομάδα αμυντικά Παναήρη και το πράγμα δεν τερκάζει το Απόλλωνα. Και στη φιλοσοφία του Απόλλωνα. Απόλλωνα. Καταλάβω ένα πράγμα, ότι είσαι προβείς επαγγελματίας. Ναι. Εν σκέφτεσαι ότι είσαι επαναληπτικό. Εντάξει, Πρώτο θέμα. εξέφυγε το μάτσο, τέλος πάντων. και- Έτσι κλείστε το Ναι, για ναι, όλα, ναι. να αλλάξουν η κουβέντα. Εγώ να πω τι μου άρεσε, τι μου άρεσε που χτες και να πείτε ό,τι θέλετε. Ναι. Με άρεσε μου πολλά ο Όρσιτς. Ευτυχώς Ναι, μπήκε ισχύει. μέσα στο πετσίν της ομάδας. Είδαμε να βάλει πολλά ωραία γκολ. Αν δεν ήταν τζαμέ, θα τα βάλει. Ας πούμε και στο φάουλ και τζαμέ που ήταν την υπέροχη συνεργασία. Τι μου άρεσε ήταν γενικά η αμυντική μας λειτουργία. Είχαμε πολλά Είχαμε κενά. πρόβλημα μες στα- Είχαμε μες στα πολλά χάφη. κενά, ναι. Ειδικά στα πρώτα 30 λεπτά. Και το πιο πρώτο ημιχρόνο βασικά. Τα Ναι, ναι, 10-15 είχαμε πολύ πρόβλημα. Και θεωρώ ότι ένας λόγος που είχαν το πρόβλημα ήταν και η απουσία του Πέπε, ειδικά στο πρώτο ημιχρόνο. Ενώ αν είδατε όσον έπαιρνε ο Πέπε λεπτά στην επανάληψη, άρχευκε η ομάδα και ρόλαρε, έπαιζε, κυκλοφοράμε πιο σωστά η μπάλα, Ας σου πω. έφτιανα πιο γλυόρα στις επιθέσεις και τζάμε που άρχισε και ο Απόλλωνα να έχει πολλά κενά στην άμυνα. Ναι. Φαίνεται ότι ο Σούνης είναι λίγο κουρασμένος. Πεθαμένος αυτός. Ακριβώς. Και δυστυχώς ο τραυματισμός του Ταλόγκο ήρθε στην χειρότερη στιγμή. Γιατί ήταν τζάια που ήταν να δω και ανάσες έτσι παίχτες Ναι. και έδειξε το ότι μπορεί να δω και τις ανάσες. Σίγουρα. Και δυστυχώς δεν ξέρω, μακάρι να... Μες στην αποστολή, τώρα πότε θα παίξει δεν ξέρουμε. Νομίζω χτες δεν ήταν στην Δεν Απόλλωνα. Δεν ήταν χτες, ήταν χτες. αλλά νομίζω πρέπει να Εντάξει. πρέπει τώρα, να επανέλθει. ναι. Ήταν ατυχία σε αυτό το σημείο να τραυματιστεί ο συγκεκριμένος παίκτης. Όμως εχθές πρόσεξα εγώ το δεύτερο ημιχρονό τράβησε πίσω τον Δραγομίρ, Τον καλώνιζε. Ναι, Μιλούμε, ναι. ο Δραγομίρ φέτος είναι συγκλονιστικός. Ακούμε ακόμα ένα από το για το θετικό και για να κλείσουν κάποια στόματα τους. Βλέπετε τα βάση που έπαιξε ο Δάνκοβιτς και ποια τσίρα που παίξε. Ο Με την Δάνκο, Ομόνια δεν έπαιξε, εσερνόμασταν. δεν μπορούσαμε να κρατήσουμε μπάλα. Δεν Δεν μπορούσαμε. είχαμε χαρακτήρα. Κάποιοι λαλούν ότι επειδή λογικά έχει μέσα και παίζει μαζί με τον Καρσέο Παντέτσι ξέρουν και πριν που πέρσι που στη ομάδα. Για μένα ήταν το καλύτερο παίκτης εχθές. Ο Τάνκοβιτς είναι το πρόσωπο Η της παγιά ομάδας. που βγάλει όχι στο πρώτο γκολ, στο δεύτερο, μοιράζει μες στη μέση των Απόλλων Λαούλων, στην πάσα που βγάλει την σκαστή του Σέμα, του Σέμα και γυρίζει την πίσω πας στον Άντερσον. Ναι. Ήταν απίστευτο το παιχνίδι. Γενικά ο Τάνκοβιτς είναι ο παίκτης ο οποίος βλέπει μπάρα, βλέπει εστία. Είναι ο μοναδικός παίκτης Ακριβώς. στην ομάδα που τους βασικούς που βλέπει εστία. Που η έννοια του είναι τον γκολ ή πώς να δημιουργήσει. Και τώρα έχει το και ο Άντερσον. Εντάξει, και χτες ο Άντερσον, Ήταν καλός να το χτες. δω με Μετά από τα πολύ καιρό. συγχαρητήρια, Μετά από ότι πολύ καιρό. ήταν πάρα πολύ, όχι για τον γκολ. Εντάξει, Κινήσεις, έσπασε την μάπα. έσπασε την μάπα ωραία, έπαιξε ωραία με την πλάτη. Φυσικά, τούτον οφείλεται στο εξτρέμ μας που παίξαν χτες. Ήταν κοντά στον Άντερσον, είχαν αποστάσει. Μα πάντα Και είναι εξτρέμα. είναι πάντα, δηλαδή με Ομόνια ήταν έτσι. Παιδιά, η δεξιά μας η πλευρά όταν παίζει Μπρούνο και Κορέια είμαστε μας Ο κάνει κανένα. Κορέα χτες ήταν συγκλονιστικός, πάρα πολύ καλός. Τα κούρσες έκαμε. Ναι, ναι. Και γλύωροι οι παίχτες του Απόλλωνα. Δεν προσεγάρει. Ναι, πάντα έχει το Απόλλωνα, πάντα παίζει, δεν ξέρω. Έχω βάλει το 3 γκολ φέτη και χτες έκαμε έτσι εμφάνιση. Ναι, θέλω να πεις κάτι άλλο για το... Μια και ξεκίνησες με τον Όρση στην αρχή, θέλω να πω, για μένα, ειδικά το δεύτερο ημίχρονο, ήταν συγκλονιστικός, όχι μόνο στον τρόπο παιχνίδιου. Σε κάποια φάση
ήρθε να μαρκάρει, έκαμε tackling. Που υποτίθεται, ξέρουμε ότι ακόμα είναι 100% Ναι. με το πρόβλημα που έχει, ξέρεις, να βάλει. Έβαλε τον πόη του στη φωτιά. Εγώ θεωρώ ότι ο Όρσης εχθές ήθελε να αποδείξει πράγματα και στον Καρσέδο, γιατί Ακριβώς. κακά ψέματα παραγωνίστηκε. Φυσικά, Αγωνιστή, αλλά ο- δεν πιστεύω τώρα σε κανέναν προπονητή που ήθελε να χάνει. ναι, Γιατί έχει φυσικά πολύ ο μεγάλη Καρσέδο θεωρώ ότι έχει τους λόγους και τον έβαλε, τους λόγους του. Εχθές έδειξε ότι έχει προσωπικότητα σαν παίχτης, που είναι πολλά σημαντικό για να ποδοσφαιριστή να μπαίνει μες στο γήπεδο και με το έτσι θέλω να παίζει, γιατί πρέπει να παίξει. Το πράγμα Και μάλιστα έφκαλε 90 λεπτά. προσωπικότητα. Και που τα μελανά στοιχεία δεν μπορεί να παραλείψουμε Τι να σου πω τώρα. το Ζάζα, χωρίς να θέλω να γίνομαι και κακός, απαράδεκτο να βλέπουμε και στις σκηνές μετά το τέλος του αγώνα. Πάλι. Ναι. Νοχελικός. Θεωρώ ότι ο άνθρωπος... Ξέρω σώμα πιστεύω. Ναι. Και για μένα είναι Ναι. λάθος του Καρσέδο που χρησιμοποιεί. Εντάξει, μετά κοίταξε, ίσως του δώσε την τελευταία του ευκαιρία. Μα τελευταία ευκαιρία στα πιο κρίσιμα παιχνίδια. Διότι έδωσε του και αρκετό χρόνο χτες. Με την Ομόνια ήταν λίγο πέσα, δεν μπορείς να κρίνεις. Αλλά χτες είχε ένα αρκετό χρόνο. Είναι κρίμα το ταλέντο που διαθέτει και ο παίκτης. Τι μπορούμε να πούμε εμείς, ότι είμαστε έτσι στεναχωρημένοι γιατί είναι ένας παίκτης που Μπορεί να το ξέρουμε. ότι που άγγιξε να πούμε έτσι λίγο την ψυχή μας και ειδικά μες το καλοκαίρι, ναι. Αλλά πρέπει και τώρα να καταλάβει, να το πω τώρα, να καταλάβει ότι είναι ομάδα. Δεν είναι θέμα. Πρέπει να ήξερα καταλάβει ότι για να παίξει μπάλα στο υψηλό επίπεδο πρέπει να αλλάξει νοοτροπία. νοοτροπία. Γιατί τα στοιχεία έχει να παίξει σε καλύτερο πρωτάθλημα. Τα ψέματα. Αλλά επειδή στα άλλα πρωταθλήματα καλύτερα θα φορούν τα ούλα και μόνο το ταλέντο που βλέπω. Βλέπουν και ο χαρακτήρα, βλέπουν και τα πάντα. Λίγο δύσκολο νομίζω. Και μόνο εμείς που το λαλούμε, λαλούν και οι άνθρωποι που είναι πολλά κοντά του. Και αγαπούν τους σαν άνθρωπο, Ναι, ναι. σαν παίχτη και το οτιδήποτε. Έτσι να κλείσουμε λίγο τον Απόλλωνα. Εντάξει, είπαμε, ένα 4-2, σημαντικό πρωτάθλημα, δεν λέει τίποτε. Μπορεί να αλλάξουμε σε λίγα λεπτά. Ναι, άμα πεις, πρέπει να μπει πολλά προσεκτικά. Αν πεις νοθελικός, όπως εμπήγες χτες τα 2 ημίχρονα, κάνουμε και... Και να βάλει έναν γκολ και να γίνει... Ρόντε, να γίνει ρόντε Ακριβώς. τον παιχνίδι. Εντάξει, φυσικά έχουμε την ομάδα και έχουμε και εμπίστη ότι μπορεί να Τώρα και πήραν πλέον. να κερδίσουμε και μες στο... Και την πήραν και έχουμε και το αλφα μέγα. Είναι η έδρα μας, ρε παιδί. Ναι, ναι. Θέλετε να πάμε λίγο στα της Ομόνοιας ή να το αφήσουμε για την Ομόνια? Εγώ νομίζω ότι αυτή ήταν παρέθεση. Ήταν κακή παρένθεση, ναι, απλά αυτό που ήθελα να πω ότι μετά την επόμενη μέρα ξαφνικά θυμηθήκαν και τα έσοδα-έξοδα κάποιοι, ξαφνικά θυμηθήκαν και ότι είναι εδώ και συγχαρητήρα ο Καρσέδος στον Αναστασίου. Από δεν είναι. Κάποιοι δημοσιογράφοι Προχ- εκλευκοσίασαν. Στο μάτς με την Ομόνια. Ναι, ναι. Νομίζω. Ναι, τα είχα και καλά ότι στις δηλώσεις του είναι εδώ και συγχαρητήρια. Να πούμε ότι εμάς τώρα τα πράγματα, οι πάντες, όπως και εγώ, έχουμε έναν παρελθόν. Όταν το παρελθόν σου είναι κατά πράσινο, δεν μπορεί να μιλάς για τα συγχαρητήρια του Καρσέδου, για το είναι εδώ και του Αναστασίου. Τουλάχιστον, να σας πω, και εγώ κάνω την δημοσιογραφία. Αλλά δεν θα βγω να πω ποτέ ότι είμαι ο αντικειμενικός δημοσιογράφος όταν παίζει Πάφος. Εντάξει, ή ούτε το παίζω αντικειμενικός δημοσιογράφος. Βλέπω τα που μια ματιά όπως τα βλέπει ο Λάκης, ο Δημήτρης που είναι ο πατής Πάφου, αλλά δεν θα έρθω να παίξω ποτέ ότι είμαι αντικειμενικός. Και να δουλεύω σε αντικειμενικά τάχατες μέσα. Αφήνω το ζαμέ, εγκρίμα. Θα άρεσε μου. Εγκρίμα, Αλλά δηλαδή. θυμάσαι, μετά το μας μετά που έγραψε ένα άρθρο για το πέναλτι που μας όγε, εδώ έκαναν δύο μάτια, θυμάσαι τα σχόλια που κάτω, έριξαν τα θκευασίες, το θκευάζω. Ναι. Σκέφτηκα να απαντήσω, αλλά πέφτει που λόγος, δεν ασχολούμαστε. Δεν έχει λόγο. καθένα. Δεν έχει. Ε, Ο καθένας την άποψη Εντάξει, του. δεν είμαστε κερκίδα. Είναι και κερκίδα, ας πούμε, για να είναι τόσο αντικειμενική, αλλά προσπαθεί ο άνθρωπος. Τούτη είναι η απάντηση που πρέπει να δούμε. Γιατί... Μεν το προσωποποιείς, ούτε κερκίδα έχει πολλά, πίστεψε με... Δεν έχει να κάνει με... Είναι το πιο μεγάλο site, γι' αυτό που αναφερθήκα στο συγκεκριμένο. Ό,τι μπορούμε να κάνουμε, εντάξει, ο καθένας μπορεί να τα παίρνει όπως θέλει. Δεχόμαστε τόσο πολύ πόλεμο που τα τάχατε σαν αντικειμενικά site και μιλώ για ούλα, εντάξει.
Και κρίμα πραγματικά, γιατί τούτοι ανθρώποι μόλις έχουμε... Δεν θα πω. Μια Yes. τζέκες. Να σου πω, τούτοι βλέπουν που μέχρι τώρα, διότι τώρα αρχίσαν να αντιστρέφονται τα πράγματα. Περισσότεροι φιλάθλοι μέσα στην Κύπρο, Ομόνια, ΑΠΟΕΛ, Ανόρθωση και τέτοια. Πουλούν. Άμα βλέπουν το γι' αυτό. Αλλά σε κάποια φάση, ενδαμέ που να μας έχουν ανάγκη εμάς, με την ομάδα όπως πάμε. Ταξιδούθια, φαγιά. Ναι, και ακριβώς. Αλλά πρέπει να χτύψω να τους βάλουμε στη θέση τους, νομίζω. Ένα λεπτό. Τον το πράγμα συμφωνώ. Αλλά στη θέση τους δεν θα τους βάλει το Δημήτριος ούτε εγώ τέσσι. Εννοείται. Ναι, η ομάδα πρέπει να βλέπει. Η διοίκηση. Και ας πούμε πρέπει να είμαστε εμείς λίγο πιο κοφτοί. Δηλαδή ήρθαν και να σου πω τι μου άρεσε την περασμένη εβδομάδα. Ήρθαν να κάνουμε δηλώσεις στους Πιλέσκης, εντάξει. Α, και απάντησε το Μαθαίος. Επάντησε το Χριστόφορος απευθείας. Έκοψε τούτο. Έτσι πρέπει. Έτσι είναι, γιατί όσον δεν απαντάς ή όσον δεν μιλάς, Πήρε το σαν αδυναμία. σαν αδυναμία και πατούν πας τούτον και διούν παραπάνω... Και βλέπουμε τώρα, διότι πας στις δηλώσεις τούτες, εγώ είδα και στις δηλώσεις του Νίκου του Παναγιώτου, που τερματοφύλακας της Εθνικής Παλιάς Ανόρθωσης, προπονητής, που είπε, σαν να υπερπέζε το Σπιλεύσκι. Εσύ 4 λάθος πίσω, εσύ που είσαι στην πίεση. Δηλαδή, ποδοσφαιράνθρωποι ευτυχώς φτιάχνουν και βάλουν τους στη θέση τους. Όχι που τον κάθε, ας το πούμε, έως πάντων, αθλητικό, θεωρητικά αθλητικογράφο. Έχει που τα χτες που διαβάζαμε στα σάιτια. Επειδή την μάπαν αντιδίδα 2-3 φορές που είναι τηλεόραση, πάντα στο γήπεδο, λαλούν για την αντικειμενική σχολιασμό του Σχολιαστή χτες. Του σχολιαστή χτες. Του Γρηγόρη. Του Γρηγόρης. Γεωργίου, σωστά. Ναι. Της Κέμπολνετ. Εντάξει, είναι πελάτες μας, η Κέμπολνετ. Ναι. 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 Κάποιος πρέπει να τους βάλει στη θέση τους, γιατί αν ήταν κακά ψέματα, πάμε και γλύωρα στην Κερκία και θεωρούμε τον που πάει πας στα δημοσιογραφικά με τη δουλειά του άνθρωπος. Αν ήταν σε άλλη ομάδα, πας στα σκαγιά, δεν θα μπορεί να βγει. Να ανέξει που τον κόσμο να βγει πας στα σκαγιά, να πάει στα δημοσιογραφικά. Θυμάστε πριν λίγα χρόνια που κάναμε η Ομόνια τους Πολιάρης, της Primetel. Ακριβώς. Εγώ να σας πω έτσι, με την ειλικρία μου, εγώ λέω έχω μια πολλά καλή άποψη. Εντάξει. Όχι για το σχολιασμό του, σαν άνθρωπος. Και επειδή και μ' αρέσει και να στοχοποιούμε ανθρώπους, ειδικά από την εκπομπή μας, εντάξει. Εγώ δεν υιοθετώ τα πράγματα, αλλά λέω ότι εγώ δεν βλέπω τα παιχνίδια από την τηλεόραση. Ούτε εγώ τα βλέπω, αλλά ειδικά τα εντός έδρας. Γιατί ο Κλειώρης τα εντός έδρας που να μας κάνουν. Οπότε δεν μπορώ να κρίνω αν ο άνθρωπος. Εγώ και μπορώ να πω ότι νομίζω να το λήξω εδώ, γιατί είναι κρίμα να στοχοποιούμε ανθρώπους που μπορεί να μην ευθύουν το λύση. στοχοποιούνται μόνοι τους. Ναι, εντάξει. Εντάξει. Είναι κρίμα να κρίνουμε χωρίς να ξέρουμε. Από τη στιγμή που δεν τα βλέπεις τα παιχνίδια. Εν τα βλέπουμε, όμως Γιώργο, για να μείνουμε στο συγκεκριμένο, επειδή έβλεπαν τα παιχνίδια, βλέπαν τις φάσεις και τα σχόλια και στη φάση του πέναρτη, καλά, είσαι ο βαρίστας, εσύ να αφέρεις άποψη ότι ήταν πέναρτη, ο διαιτητής έκρινε, για καμίας μετάδοση. Εσύ για διαφορετικότητα μετά στην Πάφο, εσύ, ο Χάρης ο Χατζικύριακος, μπορεί να πάρετε την εύνοια της ομάδας σας και όμως τσάμε πρέπει να είναι αντικειμενικός. Δηλαδή είναι λάθος του. Εντάξει. Και επειδή άκουσα το συγκεκριμένο μέσα από τα τις φάσεις, είναι αδικαιολόγητος. Εντάξει, μια φάση πάνω κάτω, εντάξει, ο καθένας έχει να όψει, δεν να το βάλω εγώ, δεν να προσπαθήσω να πείσω κανέναν να... Τούτον απλά θεωρώ ότι ο συγκεκριμένος, οποιοςδήποτε και συμπαθώ να κάνει Κέμπολνετ, εντάξει, δεν έχει στόχο ή σκοπό να αδικήσει συμπάθο, εντάξει. Τώρα αν τα δεδομένα είναι άλλα και εντιαμέ, εγώ δεν μπορώ να το ξέρω ότι είπαμε τα παιχνίδια, βλέπουμε τα από γήπεδο, εντάξει, δεν μπορώ να κάτσω να ακούω να πουλάνε 95 λεπτά σε κάθε μάτσο. Αφού βλέπουμε τα από γήπεδο, ούτε έχω την όρεξη να πάω σπίτι να ακούσω το... Επειδή αρκετός κόσμος βλέπει το τηλεόραση, επηρεάζεται. Υπέντε ο εκφωνητής. Επηρεάζεται. Άρα γίνεται, πρέπει να είσαι αντικειμενικός. Κάποτε ακούω εγώ, ας πούμε, μεταδόσεις του Ολυμπιακού του Παναθηναϊκού, αν παίζει στην έδρα του Παναθηναϊκού, ξεκάθαρο το ράδιο,
Ξεκάθαρος Παναθηναϊκός όχι φωνητής. Είσαι Ολυμπιακός, ναι, καταλάβω το τούτο. Ναι. Στην τηλεόραση Στην τηλεόραση είναι, γίνεται. απαγορεύσαν τους είναι το άλλο άκρο. Απαγορεύσαν τους να εκφέρουν άποψη. Για οποιαδήποτε φάση. Κάνεις μετάδοση. Ελλάδο και τούτο. Ναι. Αν κάτι που όντω πολλά πασιφάρειας, να το πεις. Θέμα την Εντάξει, οκ, έκρινε έτσι, είπεν έτσι, τώρα ναι, σκόπιμα, ας το κρίνουν άλλοι, εγώ είπα σας, την τη θέση μου και ήρθε νομίζω η ώρα να πάμε στο μεγάλο παιχνίδι. Ναι. κοντή Κυριακή, γιορτή. ναι, δεν μας όλες είναι τα χαμέλα. Έτσι χαμέλα, Ηρακλή έτσι χαμέλα. Κυριακή, κοντή γιορτή, λίγες μερούες. Που καιρό που ελαλούσαμε. 2016, τελευταίο μας με Ράχνα, Σαββάτο μου, άκουσα Κυριακή που τα. 15 Μαΐου. Τώρα αν τα μέρα έπεφτε, το 2016 ένα θυμούμε. Κυριακή που τα νόμιζα. Έλα, νομίζω Σάββατο. Το γεμώσαμε για την παραμονή μας. Κυριακή, ήμουν φοιτητής και είμαστε έκαναμε στο γραφείο την επόμενη μέρα. Ναι, Κυριακή μου. Κυριακή μου ήταν. Και πήραμε εσένα το οποίο. Ναι, Θυμάσαι? Και ελαλούσαμε, θα είμαι και εγώ εκεί, αφιάσει το προφίλ στο Facebook. Και πού είσαι τώρα? Να κάνω μια εισαγωγή και ό,τι Ναι, θέλετε. ναι. Περάσαμε πολλά δύσκολα, σαν οπαδοί, σαν ομάδα. Εντάξει, ειδικά και ο κύριος Λάκης που λίγο πιο μεγάλος μας και εμείς που ζήσαμε και τα Καλά, άσχημα. είναι το 18 που μας πούν το μαφιακό. Εντάξει, αλλά ναι, ναι. Θεωρώ ότι ήρθε η μέρα το όνειρο να γίνει πραγματικότητα. Είμαστε ένα βήμα πριν την κατάκτηση του πρωταθλήματος. Λέω το και κάποιες φορές Κολλάει η γλώσσα. ας πούμε λαλό, μα δεν που λαλώ, ας πούμε. Πριν λίγα χρόνια το πράγμα ήταν Αδιανόητο. αδιανόητο, Κάνε ούτε πέρα από μυαλό μας. πιστεύκαμε το στα όνειρα μας. Ναι. Εντάξει, γιατί άμα δεν κάνεις όνειρα είσαι νεκρός. Όπως είπε ένας φιλοσοφός, τώρα με ρώτησε ποιο είναι εξωτερικό. Αστραβιστής. Ναι, ξέρεις να το πέτω πάντα, ζεις τώρα. Φιλόσοφο και εσύ. Ναι. Θεωρώ ότι πρέπει να προετοιμαστούμε και εμείς κατάλληλα εκτός που είναι ομάδα, γιατί εγώ δεν θα έρθω να μιλήσω για ομάδα, υπάρχουν προπονητές, υπάρχουν αναλυτές, υπάρχουν οι παίχτες, εμάς η δουλειά μας σαν οπαδοί και σαν podcast ζαμε, είναι και ένας λόγος που γίνεται το podcast σήμερα, είναι για να μπούμε λίγο στους ρυθμούς του αγώνα. Είναι ένας αγώνας, μια ιστορία, αν κερδίσουμε, να έχουμε να το θυμάστε για όλη μας τη ζωή. Και πρέπει και εμείς με τη σειρά μας να κάνουμε το αδύνατο δυνατό, ότι να είναι σόρτα, δεν θέλω ούτε καν συζήτηση. Ούτε 2.000. Εισιτήρια μέχρι την πέρσι είναι έμεινα, μέχρι υπόψη ας πούμε. Πρέπει και εμείς 90 λεπτά να μπούμε, όχι για να, ξαναλέω, ούτε για να βγάλουμε φωτογραφίες, ούτε να βγάλουμε βίντεο, ούτε για να τρώμε τα chips μας, ούτε να τρώμε την κλεισταρκά μας. Πρέπει μας 90 λεπτά στο πόδι, 90 λεπτά στο πόδι, να φωνάξουμε, να δούμε την ψυχή μας στην κερκίδα για την ομάδα μας, γιατί αξίζουμε τόσο τίποτε τούτο που ζούμε τώρα, γιατί αν ήταν άλλοι οπαδοί άλλης ομάδας, που και στους 500, στους 1000 που ήταν που παλιά, δεν θα υποστηριζαν την ομάδα. Περάσαμε τόσες πολλές πίκρες, τόσες πολλές απογοητεύσεις, ευκαιρνάμε εκτός πάφου και ξέραμε να χάσουμε και πάλι πιέρναμε, θυμούμε εδώ. Εντάξει, πρέπει και εμείς να χαρούμε γιατί το αξίζουμε, και όλος ο κόσμος να χαρεί, και όλη η επαρχία, γιατί γενικότερα σαν επαρχία είμαστε πολλά δικημένοι διαχρονικά σε όλους τους τομείς. Τώρα, Πιστεύω δεν θα πέφτει καρφίτσα την Κυριακή. Δεν Δεν θα πέφτει Αν καρφίτσα. πάει και κανονικά, για μένα πρέπει να δούμε και άλλα εισιτήρια απέναντι. δεν γίνεται. Γιατί- Θα μας το επιτρέψουν. Η αστυνομία θα δώσει. Εσύ άρα μου άρμου στο Δεν έχει σημασία, εντάξει. Θα μας το... Πάντως, με το feedback που παίρνω και εγώ, που τους συναδέλφους μες στα σχολεία από τους μαθητές, αφήναν το παιχνίδι με τον Απόλλωνα σαν παρέθεση και ήταν όλοι συγκεντρωμένοι. Εστοχεύσαν όλοι Ναι. το παιχνίδι με τον Άρη. Ναι, Κυριακή εστοχευμένοι. να πάμε μάπ. Ναι. Κυριακή να πάμε μάπ. Για άτομα τα οποία μπορεί να έχει χρόνια να πάσει,
ήταν διστακτικοί, είναι όλοι αποφασισμένοι να πάνε. Εγώ πιστεύω ως αύριο να εξαντληθούν όλα τα Ξέρω όταν να έρθουν από το εξωτερικό για εγώ. Ναι. Πάντα κοντά στην ομάδα, αλλά απλά εφήδες και να έρθουν. Φύγαν πριν μια εβδομάδα να ξανάρθουν. Και πιστεύω έναν καλό, φαντάζομαι πρέπει να, έτσι που ακούω από τίποτα, πρέπει ήδη να αρκέψει να προτιμάσει. Να ένα χρώμα όλη η κερκίδα. Δηλαδή αν το κουμπάτι να πάμε μετά... Είναι θέμα, να σου πω, για μένα δεύτερο το με χρώμα. Απλά πρέπει να, ο στόχος είναι να κουντήσουν την ομάδα. Εννοείται. Ούτε, όπως είπε ο Γιώργος, ούτε τηλέφωνα, ούτε πατατάκια, ούτε ποτά δικαιούστε, εντάξει. Αλλά όλοι στο ρυθμό της σειρά 5, γιατί... Και έναν τρόπο, εννοείται. έναν τρόπο να σηκώσεις πάνω να φωνάξεις ένα σύστημα ή να πεις να βοηθήσεις λίγο την ομάδα. Είμαι 35 χρόνων και είμαι στη σειρά 5 με μητσούς 15-16 χρόνων. Παιδιά, εμείς είμαστε τόσο Δεν χρονών. είπαμε να μπει μες στη θύρα 5, αλλά Όχι, έγινε να πάει... στη φωνή τους τουλάχιστον. Όμως, μια και φέρνετε η κουβέντα, να σας πω και εγώ έτσι λίγο το... εντάξει, δεν πάμε στη συγκέντρωση, είμαστε πιο μεγάλοι, όμως έστω και που το podcast δαμε, έστω και μέσω του Facebook, ξέρω εγώ, δηλαδή κάποιες εισηγήσεις, εν καλά να... Ας μην τα υλοποιήσουν τα άτομα της θύρα, αλλά να πω κάτι που ακούω από τους μεγάλους, έτσι είμαστε στην κερκίδα, που εν καλά, πάνω σε τούτο που για να συμμετέχουν. Επειδή φέτος, αν προσέξετε, έχουμε πάρα πολλά γυναικόπαιδα. Δηλαδή υπάρχουν και μωρά, γυναίκες, οικογενειάρχες. Εκείνο που δεν τους αρέσει είναι οι βρυσές. Τα αρτεύκω να βρίζουμε η θύρα. Υπάρχουν τόσα συστήματα που με τον τρόπο βάλεις τους ούλους μες στο παιχνίδι. Δηλαδή δεν αντρέπεται κανένας. Άμα τα συστήματα που φωνάζουν δεν έχουν μέσα βρυσά, εν ούλη κερκίδα μέσα. Δεν τους αρέσει κι όμως. Από τη στιγμή που προκλίνεσαι και όλα απέναντι. Να σου πω κάτι, εγώ μιλώ για το μάτσο με τον Άρη. Δεν θα μας προκαλέσω με τον Άρη. Εντάξει, το πράγμα ελέγχθηκε, επειδή ήμουν στη συγκέντρωση της σειράς 5, ελέγχθηκε, ας πούμε, και πιστεύω τα παιδιά να κάνουν το πρέπο. Εντάξει, τώρα φωνάξουν και τρία συστήματα, Εντάξει, άλλο να... απλά πρέπει ο στόχος μας είναι να πάμε μες στο γήπεδο με στόχο να κουντήσουν την ομάδα. Ας πρόξουν την ομάδα. Δεν έχει άλλη και μη κακοστραβώ σε παιχνίδι και η ισοπαλία κάνει μας. Βέβαια. Δηλαδή παραισφάμε και η ισοπαλία είναι καλή, γιατί έχουμε εμείς το πλεονέκτημα. Ας σου πω Γιώργο, εγώ πιστεύω προσωπικά θα μπούμε μέσα και θα κερδίσουμε το παιχνίδι. Εντάξει, αυτό που είπα το και πριν, εκείνο που βάλει φεύγει μου λίγο άγχος που βάλω μου, διότι οπότε έπρεπε να δέρει Πάφος, έδερε. Φέτος. Και πέρσι. Ναι, Και στο ημιτελικό μόνο από όλα πρέπει να δέρει, στον τελικό έπρεπε να δέρει. ο Καρσία ήταν πολλά καλός πάνω στο... Ας το τακτικό να βάλει και ένα... Πας στην προετοιμασία του αγώνα, ειδικά αν και ο αγώνας είναι κρίσιμος. Ναι, είναι το θέμα τώρα και οι παίκτες είμαι σίγουροι ότι περιμένουν την ομάδα, ζουν και να πρώην το παιχνίδι. Γιατί εμείς φωνάζουμε που παίκτες, αλλά και οι άνθρωποι έχουν τόσο υδροταν, τόση δουλειά, νομίζεις θέλουν να κερδίσουν. Έτσι είναι να θέλουν να κερδίσουν πρώτα και πολλά γιατί αυτούς τους που πέρασαν τόσα πολλά. Δηλαδή φέτος, είπαμε και πριν, ξεκινήσαμε από τον Ιούλη στη Σουηδία. Θυμάμαι τον Ιούλη στη Σουηδία και θυμάμαι το πριν 10 χρόνια ρε παιδιά. Με τα όλα που ζήσαμε. Ζήσαμε πολλά πράγματα. Η Σουηδία φαίνεται μου τόσο μακρινή. Σκέφτομαι ότι οι άνθρωποι που ήταν πάντια παλεύκασαν και πολλές φορές ενάντια σε όλους. Και κάθε 3 μέρες αγώνα, κάθε 2 μέρες αγώνα, κάθε πέφταν, έσω δεν κοιμούνταν τη νύχτα. Ακόμα λέω να μην κοιμούνταν, αφού ήταν που μια που άξω γιος στον άλλο και πάλι πίσω. Δηλαδή, τούτοι οι άνθρωποι θέλουν να πιάσουν το πάθημα, αλλά και εμείς σαν κόσμος τονίζω εδώ, ότι ήρθε η ώρα, τούτη στιγμή, είναι για να πάμε να δούμε μάπα. Είναι για να πάμε Πάμε να γράψουμε ιστορία την Κυριακή. Είναι για να αρκέψω τη ζάζια και ποτούτα και άλλος πώς. Θυμηθείτε απλά, βάρτε λίγο τα βίντεο του τελικού κυπέλλου και καταλάβετε πόσο έσπρωξε ο κόσμος στην ομάδα και να δείτε τα αποτελέσματα την Κυριακή. Γιατί έσπρωξε ο κόσμος. Είχε ένα απίστευτο feeling θετικό ο κόσμος. Μόνο και μόνο που οι παίκτες είδαν 7.000 γαλαζοφορεμένους πας στις κερκίδες, να με άλλαξαν η ψυχολογία τους ούλους, δηλαδή δεν ήρθα μόνος μου εδώ κάτω, δεν ήρθα μες στους λύκους να με φάσει. Ήταν 7.000 κόσμο με το ίδιο χρώμα και 7.000 καυλωμένοι.
Ναι. Sorry για τη λέξη, αλλά αφού τούτη είναι η αλήθεια. Οι Εδώ και στη ψυχολογία. οι ίδιοι οι ομονιάτες, ενώ χλεβάζαν μας, παραδεχτήκαν μας στο τέλος, μιλώ για τους φιλάθλους, για τους υγιείς φιλάθλους. Γιατί κάποιοι πάντα πετύχουν τα άτομα. Γιατί παραδεχτήκαν ότι ακούμαστε εμείς παραπάνω. Όπως έβαλαμε γλύωρα γκολ. Ασχέτα, μα είναι Ομόνια τούτη. Είναι πιο πολύ φιλάθλοι στην Κύπρο. Τόσο μεγάλη ιστορία που έχει, ας πούμε, και πυρήνα φιλάθλων, όσο είναι χτεσίνη και προχτεσίνη. Είναι και η πρώτη φορά που πάνε τελικό, ας πούμε. Ναι. Τώρα, να πω έτσι λίγο να ευκάλε μια ανακοίνωση η θύρα. Νομίζω ότι πρέπει σούλα να είμαστε τζαμέ, ειδικά το Σάββατο. Στην προπόνηση πρέπει να πάμε μίνιμουμ 1.000 άτομα. Η ώρα 5. Η ώρα 5 με 5. Ναι, πρέπει να πάμε μίνιμουμ 1.000 άτομα ρε παιδιά, για όνομα του Θεού. Και θέλω να καταλάβετε μόνο ότι μπορεί τη Δευτέρα ή την Κυριακή τη νύχτα να είμαστε πρωταθλητές. Και ακούει γύρω μες στην Πάφωνα. Ναι. Πρέπει να σπρώξουμε όπως μπορούμε και εμείς την κατάσταση. Είμαστε η δουλειά μας τούτη στο τέλος της ημέρας. Ότι και κριτικές να κάνουμε και τούτα, αλλά τώρα είναι ούτε ώρα για κριτικές, ούτε γιατί έμπαιζε ο ένας, ούτε γιατί έφανε τον κόλο άλλος, ούτε γιατί έτσι, ούτε άλλος. Είμαστε δαμέ, εν ούλη ομάδα, τούτους έχουμε, τούτους να στηρίξουμε, δεν και αλλάξει κάτι που είναι. Είμαστε εμείς που είμαστε. Δεν έχει να αλλάξει κάτι. Η μάχη της Κερκίδας είναι δεδομένη, πρέπει να κερδίσουμε και συνέχεια να είμαστε κοντά στην ομάδα. Όπως είπες προηγουμένως, ακόμα και αν μας προηγηθούν, θα την εσπρώξουμε να ζωφαρίσουν για να ανατρέψει το σκορ. Ναι. Έτσι είναι παιχνίδι. Ένα παιχνίδι μπορεί να γίνει οτιδήποτε, μπορεί να στραβώσει, μπορεί να πάει τέλεια από την αρχή, μακάρι να πάει τέλεια από την αρχή. Αλλά δεν πάβει και εμείς που με τη σειρά μας να δούμε ότι μπορούμε στην ομάδα. Το όπλο της να είμαστε εμείς. Γιατί εντάξει, ο Άρης να έρθει τα κάτω, παίζει το τελευταίο του χαρτί, είναι καλή ομάδα. Δεν θα έρθει με ούτε σκοπό να χάσει, ούτε να παραδοθεί. Να έρθει να παίξει και εκείνοι σεβούμαστε τους. Έχουν πολλά καλή ομάδα, αλλά εμείς είμαστε καλύτεροι. Και αυτό... Πολλά λίγες μέρες ήσουν εκτός πρώτης θέσης. Ναι, εντάξει, ούτε μέρες. Μια-δυο φορές αν είμαστε. Μια-δυο φορές. Και όταν έπρεπε ο Άρης να φύγει πάνω μας, μπορεί να χάσει και να μην έφυγε πάνω. Εν τούτη πίεση που δεν μπορούν να αντέξουν πολύ. Εντάξει, και ότι είμαστε πρώτοι που την πέπτην αγωνιστική που λέει ο λόγος, εντάξει. Που την πρώτη που είσαι πρώτος, εντάξει. Δεν είναι εύκολο πράγμα, εντάξει. Δύσκολο πάντα να νιώθεις την πίεση ότι κάποιοι με κυνηγούν, ότι όλοι περιμένουν να χάσω, όλοι περιμένουν να κάνω. Αλλά η ομάδα απέδειξε ότι μπορεί και πρέπει να ζούμε και εμείς το κάτι παραπάνω. Την Κυριακή χρειάζεται το κάτι παραπάνω. Ξαπολάτε είπαμε τις καρέκλες, σηκωστείτε πάνω, είναι ένα ντροπή και θύρα 5 είμαι σίγουρος ότι να ακούσει και τα λόγια του Λάκη Δαμέ και να κάνει και το πρέπον, γιατί σε αυτό το παιχνίδι, σε έτσι καταστάσεις πρέπει να είμαστε όλοι μαζί. Ούτε να μαλώνουμε μεταξύ μας και γιατί βάλει τον ένα και γιατί εγώ είμαι παραπάνω από αυτή της πρώτη, τούτα δεν υπάρχουν ρε παιδί. Δεν υπάρχει παφό. Τούτα Δαμέ λαλεί σας το ένας κύριος, ο οποίος που μια ζωή θυμάμαι τον εγώ πάντα... Οικογενειακός. Ναι, πάντα Δαμέ. Είναι παραδοσιακή οικογένεια υπέρ της Πάφου. Όχι τα τελευταία 5-6 χρόνια, τα τελευταία 30-40. Στα πέτρινα χρόνια ήμασταν εκεί. Εγώ θυμούμαι την οικογένεια Κατσοδόρη, ήμουν τους πιο οικίας που γίνει η ενοποίηση και αρκεψήκαμε και καταλάβαμε λίγο τα πράγματα. Είμαστε 10 χρονών και ήταν τα πλάσματα για να πας στην Κερκίδα. Είναι χαρακτηριστικές φάτσες που είμαστε μητσί εμείς. Και οι Κατσοδόριες και οι Μερκούριες και έχει πολλούς και να μην αδικήσουμε κανένα. Οπότε πρέπει να στηρίξουμε αυτήν όλη μια γροθιά, η ομάδα χρειάζεται μαζί πλάτης και είμαι σίγουρος ότι με έναν καλό μπουστάρισμα το Σάββατο, γιατί δεν να κάνουμε. Θυμηθείτε τι έγινε στο μπουστάρισμα πριν τον τελικό του κυπέλλου, πιάσαμε τους παίκτες, μιλήσαμε τους έτσι. Θέλω να βάλετε έτσι λίγο νεύρο, γιατί μόνο έτσι να αποκτήσουμε την αυτοπεποίθηση να μπει και η ομάδα, να μπούμε και εμείς και να ξέρουμε ότι κερδίσαμε πριν να μπούμε. Όπως είναι στον τελικό. Είμαστε Παφίτες. Είναι η Πάφος και το όνομα της ομάδας είναι Πάφος. Δηλαδή πόλη της Πάφου, επαρχία της Πάφου. Ο κάθε Παφίτης. Ακόμα και εκείνοι που οι Παφίτες για μένα που ήταν ομονιάτες, αποελίστες, δηλαδή εμπαφίτες. Πρέπει να νιώσουν την ομάδα. Ας σου πω,
Τούτο που είπες τώρα με τους που ήταν αποελίστες, ομονιάτες, όταν είσαι με μια ομάδα και αλλάσες τι. Μπορεί να τα Είναι επαφίτες όμως. Επαφίτες, ναι. Είναι επαφίτες. Δεν παίζουμε τώρα εναντίον του Αποέλ ή του... Ξέρεις ότι και Για την παλιά πόλη σου. πήγαινε παραπάνω και με το, πώς το λέω, με το κόμμα, Ναι, έτσι κι άλλος, Εγώ πιο μεγάλη άλλο αγώνα. θέλω να πω, ότι εκείνο που στηρίζει Μπάφον τώρα, δεν γίνηκε τώρα με Μπάφον. Αχα, Έτσι είχε ομάδα πριν. Όχι, όχι. ναι, Για να έρθει να στηρίζει Μπάφον τώρα, σημαίνει δεν είχε ομάδα πριν. Και τούτο που λαλούν πολλοί, ας πούμε, ο Ομονίας είναι να πει, «Α, τούτος ο κόσμος είναι αποελίστης», που πάει πας στην Μπάφο. ναι, λαλού. Ο αποελίστας είναι να πει, «Μα αφού τούτος είναι Ομονιάδης που ήταν πριν», και πας στην κερκιά της Μπάφου. Ναι. Υπάρχει περίπτωση κάποιον να αλλάξει η ομάδα επειδή πάει καλά η ομάδα της πόλης του. Στο αγαπημένο τώρα. Να σας πω, Δεν βλακίες. να σας πω εγώ από την εμπειρία μου που ήμουν μικρός, που ήταν αγόρας από τότε. Ασασέρ, πάνω κάτω. Ναι, ναι. Ναι, ξεκινούσα ευαγορίτες από πίτες, πολλοί μιλούμε τώρα επίπεδο δημοτικού και αλλάσσαν ομάδα γίνονται με Αποέλ Ομόνια, διότι πήγαιναν τα καλά. Και Ναι, τώρα, αλλά όπως το είπες και εσύ, ήταν δημοτικό. ναι. Και, Ο άλλος άνθρωπος 40 χρόνων, Όχι, αλλάξει και ομάδα αλλάξει. τώρα και πάει. και αμέλα- Θεωρώ το ηλίθιο να νομίζει. Ένας παφίτης, καταρχάς, εγώ θεωρώ ότι υπάρχει κάποιος υγιής και σκεπτόμενος φιλάθλος και παφίτης. Και μπράβο στο Ιταλία, μα με θέλει να πάνε καλά η ομάδα της Ναι ρε, επαρχίας τώρα. αλλήλον το ένα, Δηλαδή, αλλήλον τα είσαι όχι, ότι φιλάθλος. η ομάδα της επαρχίας μας εκπροσωπεί μας εμάς όλους. Δηλαδή, Όλων τους εκπροσωπεί παφίτες. την αδικία που νιώσαμε σαν επαρχία. Εκπροσωπεί τούτο άλλα που ζήσαμε τα τελευταία χρόνια. Δηλαδή, Ναι ρε, αλλά και να σε στηρίξει. όχι να με στηρίξει ρε φίλε, άμα είναι εκεί σκεπτομένος. Εν και ο πάδος ρε. Εντάξει, ρε φίλε, άκου να σου πω. Τώρα, Μη ο παδός να στηρίξει. π.χ. εμένα Ομόνια, εντάξει. Και Ομόνια ερρίζει εσύ τώρα και πράθυνα. Δεν θα Εντάξει, ερρίζει. Εγώ θα στηρίξει. να με στηρίξει ρε. Δεν θα σε στηρίξει. Άμα είναι υγεία Κοίταξε, σκεπτομένος. Άλλο να φιλαθρό και άλλο να ο πάδος. Ο φιλάθλος. Ένας ρε ο φίλε, παδός πάει σε ρε, γιατί έχει παδός- φιλαθρό που πάει σε κάθε αυτό. εντάξει. Έχει όμως Για φιλάθλο. μένα δεν υπάρχει φιλαθρό. Κοίταξε, εγώ συμπάθεια του Αποέλ, ας πούμε, συμπάθεια της Ομόνιας, ναι, ναι, δηλαδή, Άλλο είναι είναι ο συμπάθεια. πάδος, ναι. Και άλλο είναι ο πάδος. Ο Ναι. πάδος δεν θα στηρίξει κανένα, ούτε εγώ θα στηρίξω για τα Αποέλ, για την Ομόνια στην Ευρώπη. Εντάξει. Να με κοφτεί. Ενώ σου τώρα μιλώ σου για έναν παφίτη ρε φίλε. Ένας παφίτης ο οποίος το ίδιο σου λέω, έγινε γεννημένος στην Πάφο. Εντάξει. Εντάξει. Και κάθε αυτό μας το ίδιο με την Ομόνια ή τα Αποέλ, να στηρίξει Πάφο. Θεωρώ το ανώμαλο. Εντάξει. εγώ Κοίταξε, θεωρώ- Άλλο είναι ο φιλαθρό, ε, έχει ε, διαφορά. Που η στιγμή που είναι ερρίζει η ομάδα το να πιάσει ρε φίλε, δεν το Διαφορά. πιάσει Πάφο. τούτο που είναι ο Γιώργος, υγιής, σκεπτόμενος, Εγώ ενάρτη να στηρίξει. αν ήμουν Ομονιάτης και ήμουν ο παδός της Ομονιάς, ήταν να παραγώ να εσφάει. Πάφος. Προφανώς. Εντάξει, οκ. Αν ήμουν ο παδός, έχει σημασία. ναι, έχει σημασία, ο παδός. Μα διαφορά. για ποιον λόγο όμως. Δεν έχω απίστευτο κόμπλεξ. Θα είχα απίστευτο κόμπλεξ. Ε, Που τη στιγμή που ήμουν πρώτος, σε κόσμο, σε ιστορία είναι ακόμα, πελάτες. Που τη στιγμή που ήμουν πρώτος μέσα σε θέμα κόσμου, οπαδισμού και ιστορία μες στην πόλη, είναι εύκολα απίστευτο κόμπλεξ. ας πω μια πάνω σε αυτό που τα λέει ο Δημήτρης, για να δεις Γιώργο. Πρέπει το 2005 και από τότε που ήταν να μπει για πρώτη φορά η Κυπριακή ομάδα στο Champions League. Ναι. Ήταν πριν το μάτσο με τη Trabzonspor νομίζω. Ήμουν σε έναν κουρίο να κουρευτώ. Κάθε νύχτα ένας παλιός παίκτης του ΑΠΟΠ, όνομα δεν θα πω. Του Το ΑΠΟΠ, Οκ. παλιός παίκτης του ΑΠΟΠ. Το κορέα τσάμε, επειδή ήξεραν με τις μάπες, ασχολούν με τις μάπες, η ανόρθωση να μπει στο Champions League. Όχι δηλαδή, εγώ δεν θέλω να μπει. Δεν του ρε σοβαρό μιλάς. Εγώ είμαι ομονιάτης δηλαδή του και θέλω για να μπει ανόρθωση να χάσουμε την πρωτοπορία σαν ομονιάτης. Άρα ισχύει το που λέει με τους οπαδούς που λέει ο Δημήτρης. Δεν διαφωνώ, αλλά τώρα μιλώ για υγιές σκεπτόμενα. Ναι. Φιλάθλου ρε φίλε. Τώρα άμα είναι... Η λέξη άλλο είναι ο φιλαθρό και άλλο ο παδός. Ναι ρε, εντάξει, τι είπα εγώ, έχει φιλάθλους που βλέπουν... Εγώ την είμαι ο Πάφο παδός της στην- Πάφου, θα χαρώ ας πούμε με μια νίκη με Κυπριακή ομάδα στην Ευρώπη. Εγώ προσωπικά χαίρομαι ρε φίλε. είναι Με πρόβλημα. ενδιαφέρει, ούτε κρίνω ούτε ζεστή. Δεν θα παρακαλώ να εσφάει. Εντάξει. Ακόμα με κόφτει. Θα κάτσω να το κάνω. Εντάξει, εγώ να χαρώ να κερδίσω, δεν έχω κάτι να χάσω, ας πούμε. ας το πω. Όχι, γιατί είχε δίκιο το εντάξει. Όχι να μπει πρώτη στο Champions League. Γιατί Α, θυμάσαι- τα λεφτά είναι πολλά Ναι. και να είναι ίδιο επίπεδο. Να Και θυμάσαι να όμως τότε ότι ξεκινούν όλοι εκεί πρόσθεσαν με ορθώση. Ήταν εθνικό το θέμα τζάι με την Trabzonspor. Και μετά ρε, Όπως υπήρχαν και τούτοι. και με Rangers μετά πάνε κάτι Με Ρέντζο ας πούμε πια στο ύπεδο ας πούμε. Ναι, ναι. Εντάξει, είμαστε του εντάξει, πρώτου. ναι, σκέφτομαι. Γυμνάσιο, 13-17 χρόνια. Τώρα είναι πολλά διαφορετικά τα πράγματα, δεν πρόκειται να είσαι ποτέ. Προφανώς. Και όπως λέει και ένας, τέλος πάντων, έντια
με τον Έλληνα να είμαι στο χαράκωμα στο ποδόσφαιρο. Εντάξει. Έχει απολύτω δίκιο, και ένας βλάκας ο συγκεκριμένος, αλλά... Εντάξει, ο καθένας δικαιούται να πιστεύει που θέλει. Εγώ λέω για τους υγείας σκεπτομένους. Εμείς θυμάστε και εσείς τα 5 χρόνια. Δηλαδή κάποτε έτσι με άλλους παρέες που θα είμαστε στην Κερκίδα που είμαστε μεγάλοι. Παιδιά, βλέπετε τα μωρά τώρα του δημοτικού, γυμνασίου. Τόσο πολύ ποτέ μας δεν είχαμε. Και τόσο πάθος τα μωρά. Ίσως να είχαμε την ίδια στη ηλικία μας τότε. Αρχές του 2000. Τότε με την ενοποίηση μπορεί. Είχε μια απίστευτη ενότητα ο κόσμος. Υπήρχε μια δυναμική τότε. Και επειδή είμαστε μέσα στα σχολεία βλέπαμε το. Ναι. Είμαστε έτσι. Αφού τώρα ρωτήσεις με τα σχολεία, που μπορεί να βρεις πριν λίγα χρόνια 100 που τους 100 οι 5, τώρα που τους 100 είναι 90. Ναι. Και ισχύει, ας πούμε, το πράγμα. Άρα χτίζεις οπαδούς. Και να σας πω ακόμα κάτι. Πολλά σωστή κίνηση που έκαμε σαν διοίκηση, ο Χάρης, ο Θεοχάρης κλπ. Τώρα που ξεκινήσαν από τα πέρσι, δίνουν σε σχολεία εισιτήρια δωρεάν για μαθητές. Ήταν μόλις ανάλαβε ο Χάρης, ήταν η πρώτη κίνηση. Και σε απομακρυσμένα σχολεία, και μες στην πόλη να άκουσα... Ναι, πόλη και όλου που ζει. Διότι με τον τρόπο έρχονται κερδίζουν γιατί μικρούς. και είναι εμπαθήτες. Έκαμε το μόλις ανάλαβε τον πρώτο χρόνο, θυμάστε, έκαμε το πολλά. Πήγαινε μέσα στα σχολεία, πήγαινε η εισιτήρια των μητσών μουχτή. Ο Μιτσής δεν είχε να πάει κάτω από 14 χρόνια μόνος στο επίπεδο. Να την ποσίρω. Έβρε και ο γονιόν του. Και η μπάραν του. Και πιάνες 4 άτομα σίγουρα. Άμα έχει ένα άλλο κοπελούι, θα το φέρει. Έτσι είναι. Πλέον δεν το κάνει. Γιατί έχει την φάση. Όμως τώρα, εντάξει, μπορεί και στους κόσμους, φίλε, είναι και οι επιτυχίες. Αν δεν έχεις επιτυχίες, να δεν έχεις επιτυχίες, δεν πάνε να δεις εισιτήρια. Γιατί και πιο παλιά διούσαν οι εισιτήρια, σε έλαβε τον καλά. Φορεί εξεπιζυγιάς το παφιακό. Και αν δεις τα εισιτήρια που κοπήκαν στα play-off μόνο, είσαι πρώτος. Που παραδοσιακές ομάδες με απίστευτο κόσμο από Ομόνια, άρα έχουν πιο κάτω σου μέσον όρο. Άρα είναι επιτυχίες που φέρνουν τον κόσμο. Δεν έχουμε, στην Κύπρο δεν υπάρχει η ιδιοσυγκρασία του άκλου του οπαδού που και τελευταίο ήταν τα πάγινα ο δημόσιο. Εγώ θυμάμαι το Απόλλωνα να γεμώνει το γάσι 20.000 γήπεδο ρε φίλε και τώρα μακάρι απάνω σε 4-5 χιλιάδες. Δεν κάνω καλά, αλλά νομίζω να παίρνει πάνω από 5-6 χιλιάδες κόσμο. Αφού λέω σου τώρα. Δεν λέω σου τώρα ότι είσαι πρώτος. Και μιλούμε για το Αποέλ που τα τελευταία 20 χρόνια μπορεί να έχει 4-5 ας πούμε μπορεί να είναι καλά. Όχι, τα τελευταία 20 χρόνια μπορεί να έχει τους παραπάνω παγώς μες στην Κύπρο. Μπορεί να φτάσει η Ομόνια. Ναι, λόγω του Champions League. Όλα τα μόρα είναι με το Αποέλ, ειδικά τους 2010. Προχτές που πήγαμε να παίξουμε με την Ομόνια. Αν είχαμε 5 χιλιάδες πας στην Κερκίδα. Που υποτίθεται έχουν μέσα στο στόχο του κυπέλλου ακόμα και να βγουν και Ευρώπη. Είναι ακόμα στο στόχο της Ευρώπης και μέσα στο πρωτάθλημα. Εντάξει, τούτα πράγματα, επειδή το άλλα γιατί δεχόμαστε πόλεμο, τα και καλά, ένα ουζότσους που να μην πάνε καλά, πώς είναι να... Οι άλλοι που πάνε καλά, πώς υπάρχει. Ακριβώς. Όχι εμείς είμαστε διαφορετικοί, εμείς δεν μας κοφτούν επιτυχίες. Έχει καλά να πάω μου τον κοφτεί πήγε. Άλλο λέμε, είμαστε και πάντα διαφορετικοί. Εντάξει ρε φίλε, αλλά ο όγκος του ρε. Φίλε, εγώ είπα το και σήμερα το πρωί ότι μπορεί κάποτε να είμαστε 300 πιστοί, να ήταν 300 πιστοί, τώρα είναι 1500. Εντάξει. Ό,τι και γίνει θα τζάμε. Ό,τι και γίνει. Άμα βλέπεις τα 800 εισιτήρια του εκτός έδρος αγώνα, σε μισή ώρα γίνονται ανάρπαστα, σκέφτομαι. Εντάξει, το πράγμα είναι καλό να συνεχίσει και να δεν είμαστε μόνο οπαδοί που επιτυχία και λέω το για πολλούς. Δηλαδή, εντάξει, είπα, μας κάνει φάνταση, να μην είμαστε τον άκρο βασικό. Έφαμε τις που είναι Ομόνια και ευκήκαν να πω «Αχ, Χριστός ο ένας, αχ, Χριστός ο ένας, ρε παιδιά». Εντάξει, δικαίωμα σου, αλλά όταν λες «Αχ, Χριστός», όχι στην επιτυχία να αυκίνουν να τον αποθεώνεις, δηλαδή τον άκρο. Οι άκρο που να πιάνει το πράθυμα με το καλό, ούλοι θεοί, ούλοι έτσι και να μείνει για μια του χρόνου με την πρώτη στραβή. Αν έκανε τον άχρηστο, εντάξει, είναι και μάπα ρε παιδιά. Αν ήταν να κερδούμε πάντα,
ή λαλούς, ας πούμε, βάλαμε μόνο 4 χτες και φάμε 2. Κάκου. Όχι, ρε, μα, εντάξει, να σας πω. Μόνοι που παίζουμε. Ναι, εν τούτο. Παίζε μόνοι, δεν τσέπε, ο άλλος δεν έρχεται να κάνει τουρισμό, να κάτσεις φάει επειδή είμαστε η Πάφος. Αν δεν παίξει, έρχεται και ο άλλος έχει στόχους, έχει κόσμο, ειδικά ο Απόλλωνας, έχει πολύ κόσμο πίσω του. Έχει μια ιστορία. Έχει ιστορία. Ο Απόλλωνας, ο κόσμος του Απόλλωνα υπέρευε το Μάρτιο εκτεσινό, ένα μήνα από καιρό που φτιάχνει η κλήρωση. Ζουν και να πλέον και στο μάτι, να έρθουν οι παίκτες και να κάτσουν σε φάση ή να εμπαλέψουν. Και πάλεψαν, μπορούσαν να κερδίσουν κιόλας. Είμαστε και δίκαιοι. Αν ήταν λίγο διαφορετικά τα πράγματα. Οι συγκυρίες, Ναι, ναι. απλά η Πάφος ξέρω ότι παραπάνω ποιότητα και θεωρώ και προμονητή. Γιατί ο προμονητής τους χτες ήταν, όπως είπαμε, εκτός τόπου και χρόνου. Τέλος πάντων, να το κλείσουμε έτσι με μια καταληκτική κουβέντα ο καθένας μας. Αν θέλετε να πείτε κάτι. Ναι, κύριε Λάκη. Όλη η Πάφος για μένα πρέπει να είναι στο γήπεδο. Από το πρώτο λεπτό μέχρι το τελευταίο δίπλα στην ομάδα, σπρώχνουμε την ομάδα και η ώρα 9 Στο θα συντριβάνι. τα σπάσουμε. Έχει κανένα συντριβάνι διαθέσιμο. Δίπλα, μόνο δίπλα, ρε, ακριβώς. Δεν θα στείλουν κανένα φλόριο. Το κοινωνικό, το ασύλλο. Πώς έκανα στην Λεμέσο, θυμάσαι. Έβιαν και εσύ ένα αστρίο στο Τανία, μωρά, στα κόψιον του νου τους, ρε. Στα κόψιον του νου τους, ρε. Λίστες που έκανα, νομίζω, το Απολλώνα. Ναι, ναι. Όχι, όχι, τελευταίος, ναι, ναι. Να πεις κάτι. Από ότι αρκεύει το μάτς ουσιαστικά της Κυριακής που το Σάββατο, που την προπόνηση. Δείτε τις πληροφορίες που σε ανακοινώσει στη σειρά 5. Να είστε όλοι για με τη φωνή σας, τον παλμό σας, να ακολουθήσετε τους παίχτες. Και μετά το Σάββατο, όπως είπαμε, το μάτς αρκεύει η ώρα 7 και το μάτς για μας τους οπαδούς αρκεύει η ώρα 6. Η ώρα 6 με φωνή, πιο γλύωρα, γιατί δεν αποδεχτούμε και τους παίχτες στο ίνο. Ναι, ναι, πολύ ώρα, πολύ ώρα. Εν Κυριακή, ρε παιδιά. Αφιερώστε μια ημέρα μόνο Εξ ολοκλήρου για 100% μας στην Το αρρώστια πρωί μας. καφέ με μπαφίτες, Τα γνωστά. το μεσημέρι Στα τοπικά καφενεία, Ναι, ναι, ναι. ποδοσφαιρικά Ναι, παιδιά, ναι, και ναι, ναι. Είναι ωραίες στιγμές και πρέπει να Δεν θα θυμάστε, Όχι, τις τσαπετιάς σας. είναι ωραίες στιγμές και είναι ωραία να τις ζήσουμε όσο πιο πολλά μπορούμε. Τώρα στις στιγμές δεν και ζούντες πολύ. Μπορεί τώρα να καλομάθαμε στις νίκες, στις επιτυχίες, αλλά για να έρθουμε δάμε, για να έρθουμε ως δάμε, εγώ τον που να Περάσαμε. πω, περάσαμε το Γολγοθά. τα πάντινα. Πήγαμε το Γολγοθά. Οπότε ρε παιδιά, τούτες στιγμές που να έρθουν και μακάρι έρθουν την Κυριακή, εντάξει να τελειώνουμε, πρέπει να ζήσουμε όσο να ισχαρούμε όσο πιο πολλά μπορούμε. Γιατί δεν μπορεί να σου πει κάποιος με σιουρκάν ότι εξασφαλίζουν κανένας ότι να ξαναζήσεις έτσι στιγμές στο μέλλον. Είσαι πρωταθλητής, είμαστε πρωταθλητές, να γίνουμε πρωταθλητές, γι' αυτό πρέπει και εμείς, είπαμε όπως πριν, να κάνουμε και την υπέρβαση μας και να τα δούμε όλα πας στην Κερκίδα. Ανεξαρτήτου ηλικίας. Ξέρω ότι έχει κόσμο που δεν το αρέσει να φωνάζει, αγχώνεται. Παιδιά, τα πράγματα αφήστε τα λίγο πίσω. Αγχώνεσαι να φκεί του Ναι, άκουσου. ναι, ναι, ναι. Το πράγμα, ένα παιχνίδι είναι, πρέπει να δούμε το κάτι παραπάνω και εμείς σαν φιλάθλοι και πιστέψτε με ότι το αποτέλεσμα είναι έναν γύρο που θέλουμε, αν το κάνουμε το πράγμα. Γιατί και οι ποδοσφαιριστές είναι άνθρωποι, καταλαβαίνουν, νιώθουν, έχουν αντίληψη και πρέπει και εκείνοι θέλουν το κάτι της παραπάνω από εμάς. Μπορεί να γεμώνουμε 6.000 γήπεδα, αλλά όταν ένα γήπεδο δεν έχει παλμό, είναι σαν να παίζεις μπροστά από 100 άτομα. Έτσι είναι. Ένα σύστημα που εφοράζαμε, τίποτα δεν μας σταματά. Πρωτάθλημα θα πάρουμε με το τσαμπουκά. Ναι, ναι. Να είστε καλά, ευχαριστώ και τους δύο και ραντεβού ελπίζω ως πρωταθλητές. Θες και το πρώτο τελευταίο. Likes, Α, ναι, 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 συγγνώμη. Να μας βάλει πρόστιμο ο Ηρακλής. Και κάτι τελευταίο έτσι όπως πάντα, ένα like, ένα subscribe στο κανάλι μας στο YouTube, Θύρα Πάφος και είπαμε, όσοι χορηγοί πιστοί προσέλθετε. Από ό,τι είδαμε κιόλας, Ναι. αν πάει και
οι οπαδοί άλλων ομάδων θέλουν μας παραπάνω. Ναι, ναι. Ειδικά εσύ είσαι το πρόσωπο του podcast. Ναι, ναι. Να είστε καλά, πάντα με υγεία όλος ο κόσμος, εμπάνω αμπαφίτης, εμπάνω οτιδήποτε άλλο. Πρωτάθλημα μες στο Παφιακό. Και πρωτάθλημα θα το Και πάρουμε κύπελλο, μες στο με το Παφιακό. έτσι θέλω, κοπέλια μου. Με το έτσι θέλω. Εντάξει. Καλή νύχτα σας.